Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ένα ακόμα βίντεο για το YouTube κανάλι μου, το οποίο δεν ξέρω καν αν θα το ανεβάσω. Δεν ξέρω ακόμα πού θα πάω, για πόσο θα πάω. Γενικά στο πλάνο είναι να λείψω καιρό. Με ποιον θα πάω δεν έχω βρει ταξιδιώτες. Έχω κλείσει τις πρώτες 2 χώρες στο περίπου. Σκέφτομαι να κάνω και σχετικό story στο Instagram, να προσκαλέσω όποιον πιστό θέλει να έρθει μαζί μου στους προορισμούς που έχω στο μυαλό μου να πάω. Άμα θέλει κάποιος να με ακολουθήσει και να με βοηθήσει να νιώσω ασφαλής, γιατί σκοπεύω να πάω προς Λατινική Αμερική. Δεν φημίζονται και για την ασφάλειά τους εκεί πέρα. Και προς το παρόν δεν έχει βρεθεί κάποιος. Θα δούμε. Να αναφέρω ότι μία δίκη Gold Touch θα ταξιδέψει μαζί μου. Το πρώτο εισιτήριο είναι για Αργεντινή, που έχω και αγώνες παγκόσμιο της IPL στο powerlifting, για το οποίο δεν είμαι και πολύ προετοιμασμένη. Και στην πορεία πρέπει να κανονίσω και τα υπόλοιπα ταξίδια που θα ήθελα να κάνω εκεί γύρω. Να δω αν θα έρθει κάποιος μαζί μου για να μην φοβάμαι τόσο πολύ. Και γενικά καλή μου τύχη. Λοιπόν, μάλλον την προλάβαμε την πτήση. Και ρώτησα την υπάλληλο εκεί πέρα για επιβεβαίωση πόσες ώρες είναι η πτήση, αν το εννοούν. Και είναι 18,5 ώρες. 18,5 ώρες. Δεν ξέρω, νομίζω ότι τα ισχύα μου θα πονέσουν. Τελείωσε αισίως λοιπόν η πρώτη πτήση και τώρα είμαστε στο Transdaria. 1 ώρα ήταν μόνο, δεν έκλεισα μάτι, οπότε επίσημα αυτή τη νύχτα έχω μείνει άυπνη. Στο μεταξύ έφαγα κιόλας, γιατί μας δώσουν και ένα πρωινό με κάτι ψωμάκια, βουτυράκια, τυράκια και ενέδωσα, και να δω αν θα χωράσω την κατηγορία τώρα. Ωραία. Και τώρα έχω γύρω στις 4,5 ώρες μέχρι την επόμενη πτήση, την 18,5 ώρη, στην οποία θέλω να αναπληρώσω τον ύπνο που έχασα και κάτι παραπάνω. Είναι κάποιοι που κοιμούνται εδώ πέρα. Εγώ ποτέ δεν μπόρεσα να το κάνω αυτό, όσο κουρασμένη και να ήμουν, όσες ώρες και αν είχα αναμονή σε αεροδρόμιο, γιατί πάντα είχα το φόβο ότι καταρχάς ήμουν εκτεθειμένη να με κλέψουν, να μην γίνει κάτι. Κατά δεύτερον, είχα το φόβο μη δεν ξυπνήσω ποτέ και χάσω την πτήση μέσα από τα χέρια μου. Βέβαια, με το νέο άϊπνη έχουν γίνει κάποια ατυχή γεγονότα. Π.χ. επειδή κοιμόμουν όρθια, ξέχασα το διαβατήριό μου σε μια καφετέρια στην Κωνσταντινούπολη που είχα βγει. Την πρώτη φορά που είχα Κωνσταντινούπολη είχε γίνει με αυτόν τον τρόπο. Τι πλάκα που είχε, και μετά με το ταξί το συνειδητοποίησα ότι το είχα χάσει το διαβατήριο. Όταν μπήκα στο ταξί για να πάω στο αεροδρόμιο που οριακά προλάβαινα την πτήση τότε, που ήταν για Βραζιλία, ο ταξιτζής να μην μιλάει αγγλικά, εγώ να του μιλάω αγγλικά γιατί δεν ήξερα τουρκικά. Τέλος πάντων το βρήκαμε το διαβατήριο, ευτυχώς, αλλά χάσαμε την πτήση. Ωραίες εποχές, πλάκα είχε. Ξημέρωσε εδώ πέρα και πάμε στην πύλη. Ένα τέτοιο έπρεπε να έχω κάνει book, γιατί περπατάω τόση ώρα και ακόμα δεν έχω φτάσει. Κάναμε και το κάρντιο της μέρας. Μπράβο. Φτάσαμε νομίζω. Άντε πάμε. Λίγο άβολα. Είμαστε τώρα σε μία στάση, λες και είναι λεωφορείο. Δηλαδή είμαστε στο Σάο Πάολο, στο αεροδρόμιο και στεκόμαστε. Και θυμήθηκα μια ιστορία που θα ήθελα να μοιραστώ. Είχα πάρει πιο παλιά μία πτήση, δεν θυμάμαι για πού, που είχε κάνει κάτι αντίστοιχο και εγώ είχα ψοφήσει στον ύπνο σε εκείνη την πτήση. Κοιμόμουν από την αρχή μέχρι να σταματήσει. Έκανε τη στάση. Δεν είχα διαβάσει ότι θα έκανε στάση. Βασικά, ναι, σταμάτησε το αεροπλάνο. Λέω, φτάσαμε, γιατί είχαν περάσει και πάρα πολλές ώρες. Είχε καθυστέρηση αυτή η πτήση και ένιωθα ότι ρε φίλε, επιτέλους έχουμε φτάσει. Δεν γίνεται να μην έχουμε φτάσει μετά από τόσες ώρες. Παίρνω τα πράγματά μου, βγαίνω έξω, μπαίνω κατευθείαν Wi-Fi ενώ προχωράω το διάδρομο. Πριν βγω από
την πύλη στην ουσία, ήμουν ακόμα στη φυσούνα αυτή και βρίσκω ένα δίχτυ που έλεγε Eldorado. Και λέω τώρα τι Eldorado, η μυθική πόλη, ποιο Eldorado, τι είναι αυτό. Και μετά υπήρχαν κάποιοι που κάνανε passport control, έλεγαν κάποιους επιβάτες και τους λέω εγώ πηγαίνω στο τάδε μέρος και μου λέει εδώ είναι το Eldorado. Τους λέω μπορώ να γυρίσω πίσω και ξαναμπήκα στην πτήση. Δεν είπα τίποτα σε κανένα συνοδό, έκατσα στη θέση μου σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Και μετά από λίγα λεπτά έρχεται μία αεροσυνοδός και με ρωτάει τον τάδε που καθόταν δίπλα σου τον ξέρεις. Δεν το είχαν καταλάβει και οι άλλοι είχαν βγει, ξέρω εγώ, νομίζω ότι φτάσανε και αυτός πρέπει να έχει φύγει. Έφτασε εσύ λοιπόν στο Buenos Aires. Πήρα ταξί τελικά. Είχα σκοπό να πάρω Uber, αλλά με πληροφόρησαν επειδή εδώ δεν είμαι τελείως μόνη μου τώρα. Οπότε η κοπέλα που αγωνίζεται επίσης μαζί μου και είχε φτάσει νωρίτερα, πληροφόρησε ότι με τα Uber υπάρχει μια δυσκολία, ότι παίρνει μόνο μετρητά και ότι άλλη τιμή σου δείχνει η εφαρμογή, άλλη τιμή σου ζητάνε περισσότερα λεφτά προφανώς, όχι ότι σε συμπαθούν και σου κάνουν έκπτωση. Από το χώρο εκεί των αποσκευών είχε ένα κιόσκ με ταξί και με πιάσαν αυτοί, ξέρω εγώ, και μου λένε ήταν official taxi company κλπ. Τους λέω πώς πάει το μαλλί, ξέρω εγώ, μου λέει $40, είναι η official price. Η κοπέλα έχει πληρώσει 25 ευρώ νομίζω, πλήρωσε τελικά, οπότε λέω εντάξει, ας το κάνουμε έτσι και ήρθα εύκολα και απλά. Τα λεφτά επίσης βοηθάνε, όπως και το ίντερνετ. Στην υγειά σας λοιπόν, με τον ελληνικό εδώ που έφτιαξα, τον αυτοσχέδιο στην κατσαρόλα, γιατί δεν έχουν βρει και εδώ οι απολύτιστοι. Βέβαια πρέπει να τον παραέβρασα αυτόν, γιατί έφυγε το μισό νερό στην κατσαρόλα. Άμα δεν έχω μπρί και αυτό που ξεχυλίζει και σταλερώνει όλα, δεν καταλαβαίνω αν έγινε ο καφές. Τέλος πάντων. Το σπιτάκι θα ήθελα να σας το δείξω, αλλά δεν είναι και πολύ presentable, δεν πήγε πολύ καλά η φάση, δεν το ψάξα κι εγώ διεξοδικά. Είναι πολύ φτηνό, δηλαδή για 9 βράδια, 8 ή 9 βράδια. Έχω δώσει 150 ευρώ δια 2, άρα 300 ευρώ. Πάρα πολύ φτηνό το βράδυ και στο κέντρο και σε καλή περιοχή. Αλλά η πολυκατοικία είναι Παμπάλη. Το ασανσέρ πρέπει να σας το δείξω κάποια στιγμή γιατί έχει ενδιαφέρον. Αρκετά Halloween themed. Κοίτα να δεις, επειδή εξατμίστηκε πάρα πολύ νερό, έχει γίνει καφές κρέμα. Ο ελληνικός, έτσι παχύρευστος, σαν να πίνω ζεστή σοκολάτα. Στο μεταξύ να σας πω για την πτήση. Ήταν πολλές ώρες, αλλά ήταν άβολα ρε γαμώτο, γιατί είχα και μια τσάντα στα πόδια μου, αρκετά άβολο, γιατί δεν είχα πολύ χώρο να πλώσω στα πόδια μου, εγώ που είμαι 1,5 μέτρο άνθρωπος και γενικά είμαι μικρός άνθρωπος. Το άλλο άβολο ήταν ότι όλες αυτές τις ώρες, ναι, είχα αυτούς τους δύο δίπλα μου, δηλαδή ήμασταν full τριάδα, με εξαίρεση την τελευταία πτήση από Σάο Πάολο σε Buenos Aires, που νομίζω τσακωθήκανε από την ένταση της φωνής, κάτι δεν πήγαινε καλά ή απλά αυτή βαρέθηκε, δεν ξέρω, τέλος πάντων πήρε τα πράγματά της και πήγε πίσω που είχε αδειάσει μια θέση, οπότε και αυτός μου έκανε τη χάρη και έφυγε από δίπλα μου, κάπως βόλεψη κατάσταση. Λοιπόν, αυτοί οι δύο ηλικίας τώρα 40 με 50, 40 ευνοϊκά, προς το 50 περισσότερο κλείνανε. Λοιπόν, επειδή ήμουν εγώ στο διάδρομο και αυτή ήταν μέσα, εγώ σηκώθηκα πόσες φορές, μία φορά για να πάω τουαλέτα. Λοιπόν, αυτοί δεν ξέρω πόσες φορές σηκωθήκανε, δεν κατάφερα να μετρήσω, αλλά όσο κοιμόμουν πηδούσαν από πάνω μου. Κανονικά, παρκούρ. Ναι. Parkour! Okay, yeah! Parkour! Και δεν τους φαινόταν ότι είναι του γυμναστηρίου, δεν ξέρω τι κάνουν τέτοια στη ζωή τους, αλλά όντως, δηλαδή η τύπισσα σε κάποια φάση, όσο κοιμόμουν γινόταν αυτό το διαισθάνθηκα μια φορά, όσο ήμουν ξύπνια κάναμε το κλασικό, ξέρεις, σηκώνεσαι για να περάσει ο άλλος σαν άνθρωπος, ας πούμε, από μπροστά σου.
αυτό το κουραστικό βέβαια, αλλά όσο κοιμόμουν πηδούσαν από πάνω μου, το κατάλαβα κάποια στιγμή και μετά αφού είχα ξυπνήσει και είχαμε κουραστεί όλοι μας από τις τόσες ώρες πτήσης, φαντάζομαι το αποδίδω εκεί, ας το αποδώσω εκεί, η τύπισσα ήταν στο παράθυρο και από εκείνη τη θέση πήδηξε πάνω από τον άλλον και πάνω από εμένα, δηλαδή διπλό σάλτο. Μίλτος Τεντόγλου, 8.65 μέχρι τώρα, σίγουρο χρυσά μετάλλιο. Δεν ξέρω τι ορολογία να χρησιμοποιήσω για αυτό που έκανε και δεν με ακούμπησε καν, πάρα πολύ καλή, της το δίνω. Τι να πω τώρα κι εγώ. Και το άλλο που θέλω να πω, που συμβαίνει γενικότερα στις πτήσεις, θέλει κάποιος να σηκωθεί από τη θέση του και για να σηκωθεί ρίχνει όλο του το βάρος με το χέρι του στο προσκεφάλι του μπροστινού και τον κατεβάζει έτσι κάτω, λες και του κάνει αυτό. Έτσι, μια τέτοια αίσθηση έχει. Δηλαδή κουνιέσαι εσύ που είσαι μπροστά έτσι πάνω κάτω και κατεβαίνει η θέση σου για λίγα δευτερόλεπτα μέχρι να σηκωθεί αυτός και να σε επαναφέρει βία κάποιες φορές στην αρχική σου θέση. Ακόμη μία μέρα σε αυτό το όμορφο σπιτάκι που κλείσαμε κατά λάθος και έχει γίνει αυτό. Κοίτα, εγώ απλά είχα ανοίξει το παράθυρο και μετά το έκλεισα. Και μετά αυτό έπεσε. Τέλος πάντων, δεν φτάνω να το φτιάξω. Θα περιμένω τη Σοφία που είναι ψηλή για ακόμη μια φορά, γιατί έχει ξαναγίνει. Η γειτονιά εδώ πέρα feels safe, δηλαδή έχει vibes Κολονάκι, έχει καλό κόσμο, δεν έχει σκουπίδια ιδιαίτερα. Γενικά νιώθεις μια ασφάλεια. Και χθες γύρισα κατά τις 10 το βράδυ, που θεωρώ ότι είναι αργά για τέτοιες χώρες. Πολύ αργά, βασικά, πολύ αργά. Αλλά είχε και ζωή, ήταν κάποιοι που βγάζαν τα σκυλάκια τους βόλτα, κάτι χαριτωμένα σκυλάκια και 2 και 3. Οπότε ναι, βέβαια δεν έβγαλα το κινητό μου έξω, ήθελα να δω λιγάκι τι κάνει ο κόσμος, πώς κινείται. Είδα μια κοπέλα που το κρατούσε στα χέρια της και πήγαινε. Αλλά εντάξει, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Και γενικά ελπίζω να βρω περιοχές που να είναι ασφαλείς και να νιώθω ότι μπορώ να βγάλω το κινητό μου, να τραβήξω πλάνα χωρίς πρόβλημα, χωρίς να θέτω τη ζωή μου σε κίνδυνο. Αλλά δεν εγγυώμαι. Ήθελα να μοιραστώ μαζί σας τις εμπειρίες μου από τις πρεσβείες. Όταν είχα στο μυαλό μου ότι θα έρθω Αργεντινή, ξέρω εγώ, και θέλω να κάνω εδώ πέρα tour επί τη ευκαιρία και να δω όσες χώρες της Λατινικής Αμερικής δεν έχω δει ακόμα, γιατί έχω πάει σε μερικές ήδη, όπως Βολιβία, Περού, Βραζιλία. Γενικά η Λατινική Αμερική δεν φημίζεται για την ασφάλειά της. Ωστόσο ήθελα να κάνω έτσι λίγο digging, ας πούμε, πιο συγκεκριμένα για κάθε χώρα, πόσο επικίνδυνη είναι, τι πιθανότητες έχω να τη βγάλω καθαρή κλπ. Πήρα τηλέφωνο λοιπόν πρεσβείες, όπως της Ουρουάης και της Παραγουάης, γιατί όλες οι χώρες του κόσμου είναι στο πρόγραμμα, ιδανικά, και της Κολομβίας την πρεσβεία. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε την πρεσβεία της Κολομβίας, που η Κολομβία θεωρείται από τις πιο επικίνδυνες χώρες της Λατινικής Αμερικής, έτσι. Παίρνω τηλέφωνο, τους ρωτάω, ξέρω εγώ, θέλει βίζα, θέλει εμβόλια και και ου, ξέρω εγώ, μου είπανε, οκ. Τους ρωτάω στο τέλος την πιο βασική ερώτηση που ήθελα να κάνω. Τους λέω, είναι επικίνδυνα εκεί πέρα, γιατί σκοπεύω να πάω μόνη μου, χωρίς πρακτορείο, ξέρω εγώ, μόνη μου, τελείωσε. Τι θα μου προτείνατε, ξέρω εγώ, για να είμαι ασφαλής κλπ. Και μου απαντάει, μου λέει, έχετε πάρει την πρεσβεία της Κολομβίας. Περιμένετε να σας πω εγώ ότι η χώρα η οποία εκπροσωπώ είναι επικίνδυνη? Όχι, δεν θα σας το πω. Είναι μια πανέμορφη χώρα, είναι πραγματικά πανέμορφη και αξίζει πάρα πολύ να τη δεις. Δεν μπορώ να σας πω εγώ ότι είναι επικίνδυνη, να δυσφημίσω τη χώρα μου. Λέω, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, επόμενη τώρα πρεσβεία. Ουρουγουάη, Παραγουάη, forgive me, τις μπερδεύω αυτές τις δύο, είναι πολύ παρόμοιες στα αυτιά μου. Οπότε δεν θυμάμαι με ποια ακριβώς μίλησα. Απλά με μία από τις δύο μου λένε, πάρε στο τάδε τηλέφωνο ένα κινητό. Και είναι μια κυρία τώρα. Ήταν λες και είχε αδειάσει ένα βαρέλι κρασί και γελούσε όλη την ώρα και ήταν πολύ έθιμη, έτσι, έδινε vibes
πάρτι. Και τέλος πάντων μου είπε τις πληροφορίες που ήθελα και μου λέει μάλιστα όταν θέλεις να πας πάρε με τηλέφωνο. Μήπως πας με κάποιους άλλους που θέλουν εδώ πέρα να πάνε, να σας κανονίσω όλους μαζί να πάτε γκρουπάκι. Ωραία λέω. Ναι, will do. Λοιπόν, πρεσβεία Αργεντινής, αν δεν κάνω λάθος. Καλό, ρωτάω πάλι πληροφορίες κλπ. Και φτάνουμε στο spicy θέμα της ασφάλειας. Και λέω εγώ σε ποια μέρη θέλω να πάω συγκεκριμένα, σε ποιες πόλεις. Και ρωτάω, αυτά τα μέρη είναι ασφαλή, ξέρω εγώ τι πιστεύετε. Χαχαχα μου λέει. Γιατί πού είναι ασφαλές τώρα σε όλο τον πλανήτη να πας, πουθενά δεν είναι. Και με πιάνε εμένα έτσι ένα σφίξιμο στην καρδιά. Ένιωσα μια ματαιότητα των πραγμάτων και της ανθρώπινης ζωής. Ότι αυτός ο κόσμος πάει κατά διαόλου και τίποτα δεν έχει νόημα. Έτσι με κέφι και αισιοδοξία πήρα θετικά vibes. Το συμπέρασμα που έβγαλα από την συμπεριφορά των ατόμων που μου απαντήσανε ήταν έτσι στο ίδιο πρόσχαρο mood, ξέρω εγώ. Είμαστε Λατίνοι, χαρούμενοι και αυτό βγαίνει προς τα έξω, ήταν τέτοια φάση. Μέχρι στιγμής έχω κλείσει Αργεντινή, Χιλή και Εκουαδόρ. Η Αργεντινή θεωρείται σχετικά ασφαλής, Χιλή και Εκουαδόρ χειρότερες από θέμα ασφάλειας. Και από εκεί και ύστερα εδώ γύρω γενικά στη Λατινική Αμερική γίνεται ο κακός χαμός. Καλή μου τύχη για ακόμα μία φορά. Λοιπόν, ένιωσα κάπως άνετα, οπότε θα σας δείξω λίγο τη γειτονιά μου by night. Όπως βλέπετε, κομπλέ από το βάζει λίγο vibes, κολονάκι. Ρεκολέτα, τι λένε, η περιοχή του Μανίγιο στο Buenos Aires. Έχει κάποια ωραία κτηριάκια. Είναι 10 το βράδυ σχεδόν και όλα φαίνονται ήσυχα και ειρηνικά. Είναι το βράδυ πριν τη ζύγη στο μεταξύ και κάνω εδώ πεινασμένη κάπως την προετοιμασία για τα φαγητά που θα πάρω μαζί μου αύριο και θα ξεκινήσω να τρώω με το που τελειώσει η ζύγηση. Και ελπίζουμε να ζυγιστώ μέχρι 52 κιλά το πολύ, ώστε να παίξω την κατηγορία που θέλω. Λοιπόν, πήραμε Uber γιατί με τα μέσα θα ήταν 2 ώρες. Και δεν την παλεύαμε, μόνο λεωφορεία είχε. Βρήκαμε τα νούμερά μας σε πάγκο και κάθισμα και έχω να πω ότι από όσες φορές μου κάνει αγώνες ρε φίλε, πρώτη φορά βλέπω τέτοια ουρά, δεν έχω περιμένει ποτέ. Σίγουρα. Κάτι κάνουμε σωστά στην Ελλάδα. Ναι, τελικά γυρνώντας από τη ζύγηση, έμεινε το Uber μας, έμεινε στον δρόμο, οπότε μας άφησε στα μισά της διαδρομής, εντάξει πιο μετά από τα μισά. Και το κόβουμε τώρα με τα πόδια, αλλά είναι ωραία εδώ πέρα, οπότε γι' αυτό σας δείχνω πλάνα, γιατί μπορώ να μην τα ξαναδώ. Α, η Σοφία. Εγώ είμαι η Σοφία. Είναι η Σοφία. Μένει μαζί μου τόσο καιρό, αλλά δεν σας τη δείχνω. Δεν θέλω να μου τη ματιάσετε. Γυρίσαμε σπίτι λοιπόν και τώρα η φάση είναι φαγητό, ό,τι χωρέσει για απόψε και ύπνος. Ύπνος. Πήρα και αυτό για τον αγώνα αύριο, γιατί το λυμπίζω με 2 μέρες τώρα. Έχω φτάσει λοιπόν στο χώρο των αγώνων. Αυτός είναι ο χώρος του ζεστάματος και τώρα θα σας αφήσω για να κάνω ό,τι είναι να κάνω και τα λέμε μετά.
Λοιπόν, βρίσκομαι στο τέλος των καθισμάτων μου. Αργήσαμε τελικά πολύ να ξεκινήσουμε. Και με κούρασε αυτή η αναμονή, η αλήθεια είναι. Φαντάσου να είχα έρθει από το πρωί εδώ πέρα που ήρθε η Σοφία από τις 10, γιατί μπήκαμε 3 παρά, ξέρω εγώ, οπότε το ζέσταμά μου πρέπει να το ξεκινήσω 2 παρά και περίμενα. Ήρθα εγώ 1 και κάτι, ξέρω εγώ, και είχα ράξει εδώ στο καζό. Λοιπόν, το κάθισμα καλά πήγε, πολύ καλά, δεν είχα σκοπό να πιέσω στα κόκκινα, γιατί θα μου προκαλούσε πάρα πολύ άγχος αυτό. Και το ταξίδι από μόνο του είναι μεγάλο άγχος για μένα, οπότε δεν ήθελα να το υποστώ και αυτό και να μου βγει κάποια κακή εμπειρία ο αγώνας. Οπότε, έκανα όμως ένα personal best σε κιλά αγώνων, 107,5 στο κάθισμα, δεν τα έχω ξανακάνει σε αγώνες. Οπότε ωραία, είμαι happy γι' αυτό, μπράβο. Ναι, και υγεία πάνω απ' όλα αυτό και ό,τι βγει στον αγώνα. Και μετά είναι ο πραγματικός μου αγώνας, το τι θα κάνω. Εδώ και ο πάγκος πήγε πάρα πολύ καλά. Έβγαλα και 70 κιλά, που δεν ήμουν έτοιμη για 70 κιλά αυτή την περίοδο, γιατί στην προπόνηση δεν τα είχα βγάλει. Δηλαδή τα 67,5 βγαίνανε άσχημα και δύσκολα. Αλλά βγήκε καλή η δεύτερη μου, στα 65. Οπότε λέω, ας πάμε, ξέρω εγώ, και τι γίνει. Και βγήκαν και τα 70 καλά, μπορεί να είχα και παραπάνω. Τώρα φαίνεται ότι έχω κουραστεί πάρα πολύ, έχω κουραστεί πάρα πολύ. Νιώθω ότι και όλες και έχω πυρετό, ξέρω εγώ, αυτή τέτοια κούραση. Λες να έχω. Τέλος πάντων, και τώρα πρέπει να μπω ζέσταμα για την άρση. Να την κάνουμε και αυτά, να τελειώνουμε. Να πάω να κοιμηθώ, θα είμαι πάρα πολύ. Λοιπόν, τελείωσε εσύ στον αγώνα. Πήγε καλά. Βασικά έκανα τα νούμερα που ήθελα και ελαφρώς ακόμα καλύτερα. Δεν έκανα προσωπικά ρεκόρ εκτός από... έχω κάλυκο εδώ πέρα. Εκτός από το κάθισμα που είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό, που έκανε 107,5, δεν έχω ξανακάνει σε αγώνα. Άρση έκανε 130 που δεν έχω βγάλει ποτέ παραπάνω, ούτε σε προπόνηση, αλλά τα έχω ξανακάνει σε αγώνα. Ίσως μπορούσα να δώσω ένα τσακ παραπάνω, αλλά αυτό δεν ήθελα να φορτωθώ κι άλλο στρες δεδομένων των περιστάσεων. Θέλω να είμαι καλά, ξεκούραστη, χωρίς τραυματισμούς για να μπορέσω να πιέσω στις προπονήσεις μου στο εξής. Και μακάρι να πάνε όλα καλά και να δυναμώσω, να ξεκολλήσω από αυτά τα κιλά, γιατί γύρω στα 2 χρόνια τώρα κάνω το ίδιο total. Το παίζω στη 48, το παίζω στην 52. Fast update λοιπόν, τελικά κατάφερα να πάρω μετάλλιο, ήμουν τυχερή, βγήκα τρίτη στην κατηγορία μου στο 52 κιλά και εδώ μπορείτε να δείτε και τα καλύτερα μου lifts, στα 107,5 στο κάθισμα, στα 70 στο πάγκο και στα 130 στην άρση. Όλο τον αγώνα θα θέλετε να το παρακολουθήσετε και το βρείτε στο YouTube της IPL, θα αφήσω το link στο description. Και μετά τις απομονές είχε πάει ήδη πολύ αργά το βράδυ. Όλη η ελληνική ομάδα πήγαμε στο κέντρο του Buenos Aires και φάγαμε όπως μας άξιζε. Έτσι για να πλήρωση.